Φωτόνηση έπρεπε να κάνω. Όχι από τριχωτικές κρέμες και μαλακίες. Αλλά... No, man. Πρώτα Λονδίνο. Είναι πολύ ωραία στολισμένο σε την εποχή. Και μετά, Πουέρτο Ρίκο. Wow! Δεν είναι τίποτα. Ροζέ σεντόνια, ροζέ σαμπάνια, χρυσές σαμπουριές και καταγάλαμα μεγάλα. Ναι, καταγάλαμα. Ελίσα με αυτά τα νερά. Δεν και καλά να το κάνουμε μέσα στη θάλασσα. Το έπαιρνε ηλιοφόρο κάθαρμα. Το είπες. 10.000 για κάτι μετροβάθους. Δεν ήταν παιχνίδι αυτό, δεν παίζει κανείς με αυτά. Τύχημα ναι, μπορεί να το πει. Αλλά παιχνίδι όχι. Αγάπη, αρέσει στους άντρες να νομίζουν πως αυτοί κάνουν την άλλη. Κάθε φορά σε εκείνη την πισίνα έβγαζε και μια καινούργια ρητίδα. Γύριζε στο σπίτι, μπάρι δέρμα, και έβαζε μια νέα θαυματουργή κρέμα. Και η ρητίδα εξαφανιζόταν.